Καλημέρα σας από την Αφρική, από το Λουμπουμπάσι. Είμαι Αργυρό. Θέλω να σας ευχαριστήσω που με βοηθάτε πάρα πολύ με τα υποστηρικτικά σας μηνύματα στην προσπάθεια να ελέγξω το βάρος μου. Να έχω χάσει τα 11 κιλά μέσα στους 3,5 μήνες και συνεχίζω. Εξακολουθώ να χάνω πόντους και να έχω ενέργεια και ευεξία. Με ρωτάτε αν χρησιμοποιώ κάποια προϊόντα. Ναι, χρησιμοποιώ και προϊόντα. Δεν θα σας τα πω εδώ, αν θέλετε μπορείτε να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα. Πρέπει να σας πω όμως ότι αυτά τα προϊόντα με βοήθησαν να έχω ενέργεια όλη την ημέρα, να ξυπνάω με όρεξη και να μην κουράζομαι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, σας ξαναευχαριστώ και αν θέλετε τη βοήθειά μου είμαι εδώ για να σας τη δώσω. Γεια σας.